κάποιους που θα κινηθούν για μια άλλη ποιότητα στην ΕΠΟ. Και συγκεκριμένα για αυτόν τον λόγο έλεγα που σας πάρω και τηλέφωνο, γιατί είχα και προτείνει στον προηγούμενο πρόεδρο, τον κύριο Μαρίνο, να απευθυνθούμε σε εσένα να είστε μαζί με κάποιους άλλους προέδρους ενώσεων για να πάει το ποδόσφαιρο σε μια άλλη κατεύθυνση. Λυπάμαι πολύ και πιστεύω ότι η πορεία, και το δείξαν και οι υπουργοί στη Ράκεδο, η πορεία που έχετε να ακολουθήσετε, αν βγείτε στην ΕΠΟ, δεν είναι τίποτα άλλο από ό,τι το προηγούμενο. Και πιστεύω ότι το ποδόσφαιρο θα γυρίσει πίσω και με τους, αν θα βγει αυτοί που είναι, γιατί με το να χωρίσετε. Εγώ το Φλεβάρι ήμουν στην Αθήνα και το είπα και εγώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Μην χρονοτριβούμε άλλο. Έχουμε έρθει εδώ για ένα συγκεκριμένο σκοπό. Σας παρακαλώ, κύριε Κλάδη. Σας παρακαλώ. Πολύ, κύριε, ευχαριστώ. Η ΕΠΟ έπρεπε να είναι με έναν τρόπο να βοηθήσει το αστυνομικό ποδόσφαιρο. Μπορείτε να τα πείτε μετά, κύριε Κλάδη. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, κύριε Κλάδη. Έχουμε έρθει για ένα συγκεκριμένο σκοπό. Έχουμε έρθει για την κλήρωση, την είπατε, σας ακούσαμε. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, να προχωρήσουμε αρχικά για την κλήρωση του κυπέλου. Να σας ενημερώσουμε ότι από την Α κατηγορία έχουν δηλώσει 11 ομάδες. Είναι υποψήφιες. Και από την Β κατηγορία έχουν δηλώσει 9 ομάδες, σύνορα συντέχνης, ο Αψάκυνθος, άρα 10. Σύνολο 21.